σκεφτείτε τώρα να ταξιδέψετε και να βρείτε εσείς, να λύσετε εσείς το ένιγμα, ή μάλλον θα μας βοηθήσει τώρα, θα μας δώσει περισσότερες πληροφορίες για αυτό το ένιγμα του ερωτόκριτου, που φυσικά είναι ένα εκπληκτικό μυθιστόρημα περιπέτειας. Μεσημέρι, κυρία Κονταράκη, καλό μεσημέρι, ευτυχία μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι στην εκπομπή σου και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Προσπαθώ μέσα στο μυθιστόρημα να δέσω τις πιο σημαντικές περιόδους της Κρήτης, από τη μινωική αρχαιότητα, την Κρήτη της Μικηναϊκής περίοδου, την Κρήτη του Ερωτόκριτου, την Κρήτη της κατοχικής περίοδου. Και τι πιο ωραίο να χαλαρώσει με ένα βιβλίο που έχει μέσα και περιπέτεια και μυστήριο και πολλά ακόμα. Λοιπόν, Βασιλική Μακρύ, καλό μεσημέρι, χαίρομαι πάρα πολύ και σε ευχαριστώ που είσαι σήμερα κοντά μας.